Η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών για πρώτη φορά έδωσε στην δημοσιότητα απόρριτα έγγραφα για την τουρκική εισβολή τον Ιούλιο του 1974 στην Κύπρο. Στην δημοσιότητα έδωσε λοιπόν η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών 58 δελτία που συνέτεξαν τα αρμόδια στελέχη της ΚΙΠ, όπως λεγόταν παλιά η ΕΙΠ, για τους 2 μήνες του πραξικοπήματος κατά του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου και της τουρκικής εισβολής. Είναι η πρώτη φορά που η ΕΕΠ αποχαρακτηρίζει αρχαιακό της υλικό. Τα συγκεκριμένα δελτία αφορούν την περίοδο του Ιουλίου και του Αυγούστου του 1974. Τα δελτία αυτά αναφέρονται στην εισβολή στην Κύπρο και το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου, τα οποία αποτέλεσαν καθοριστικά γεγονότα στην ιστορία της Κύπρου και της Ελλάδας και τη διαμόρφωση των μετέπειτα ελληνοτουρκικών σχέσεων. Τα συγκεκριμένα έγγραφα είναι πλέον διαθέσιμα στην επίσημη ιστοσελίδα της ΕΕΠ, επισημένοντας την ιστορική τους αξία και σημασία, καθώς συμπληρώνονται 50 χρόνια από τα γεγονότα. Η απόφαση για την δημοσιοποίησή τους ήρθε ως μέρος της πολιτικής της ΕΕΠ για την διαφάνεια και την ιστορική καταγραφή των κρίσιμων γεγονότων που αφορούν την εθνική ασφάλεια. Όπως λέει η ΕΕΠ, πρόκειται ουσιαστικά για ένα ημερολόγιο εξελίξεων μιας τραυματικής περίοδου της ιστορίας του ελληνισμού, όπως καταγράφηκαν στην βάση των πληροφοριών της υπηρεσίας τότε, το οποίο πλέον είναι στην διάθεση των ιστορικών, αλλά και κάθε ενδιαφερομένου για μελέτη, άντληση στοιχείων και εξαγωγή συμπερασμάτων, και που ακόμα και η απλή ανάγνωσή του παρά την χρονική απόσταση που έχει μεσολαβήσει, σε πολλά σημεία εντυπωσιάζει αλλά και προκαλεί έντονα συναισθήματα. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.